Λοιπόν, τσακαλάκια, έχουμε έρθει εδώ στο Race Roms για να κάνουμε δυναμομέτρηση στο γίγαντα. Η δυναμομέτρηση έγινε, θα σας δείξω κάποια πλάνα. Το αμάξι έβγαλε 182 άλογα. Με τη ροπή του ακριβώς δεν τη θυμάμαι, θα τη δείτε σε σχετικό βιντεάκι. Δυναμομετρούμε και το AP2, AP3 look όπως θέλετε πείτε το, του παιδιού που κέρδισε τον giveaway στην ομάδα. Και τα λέμε στο τέλος. Λοιπόν παιδιά, διακόπτουμε τη ροή του προγράμματός μας για να σας πω να κάνετε ένα like, ένα subscribe, να αφήσετε ένα σχόλιο κάτω και να μου πείτε αν σας άρεσε το βιντεάκι. Χαίρετε φίλοι μου, σήμερα είμαι στην πάρα πολύ ευχάριστη θέση, καθώς τα βάκια αυτά τις βλακές, τα BMW και τα Mercedes τα έχουμε βαρεθεί. Ευχαριστώ αρχικά για τον μπλουζάκι Honda Family. Σήμερα μετράμε το αυτοκίνητο του φίλου που κέρδισε τον giveaway που κάναμε το καλοκαιράκι που έλεγε 15-25 Αυγούστου, δεν θυμάμαι. Το κάναμε και live κλήρωση με τον Ιωσήφ. Βγήκα, μίλησα κιόλας εκεί πέρα. Όσοι με χάσατε, δυστυχώς, δεν πειράζει. Το αυτοκίνητο, να πω, Honda Civic EP2 2005 μοντέλο, το 1600 με τους 115 ύπους. Το αυτοκίνητο στο δυναμόμετρο το κάναμε 2 μετρήσεις με τον Ιωσήφ μέσα. 103 άλογα στη μία, 102. Σωστά. Λίγο πεσμένο, αλλά 310.000 χιλιόμετρα, παιδιά, εντάξει. Τα αυτοκίνητα δεν είναι για μια ζωή. Καρέκλα να βάλεις έτσι, κάποια στιγμή χαλάει μετά από καιρό. Αυτά. Ελπίζω σε μια πολύ ωραία συνεργασία που θα έχουμε εδώ πέρα με τα παιδιά να μας φέρετε κάνα Honda να μετρήσουμε. Έχω και το χαζοβιόλι πίσω μου. Και όσοι θέλετε, παιδιά, Honda πιο καινούριας τεχνολογίας τα πιάνουμε έτσι, δεν χρειάζεται να τα λέμε αυτά. Παλαιότεροι, εκεί στον Γιώργο το Σκορδί, Νίκο τον Κωνσταντινίδη. Τα πιο παλιά. Nost Tuning, ωραίο τέτοιο, ωραίο όνομα. Αυτά το λίγα. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Πέρσι και βλέπουμε κάνα αμάξι, γιατί βάγκα αυτά. Λοιπόν, τσακαλάκια, δυναμομετρήσαμε το δικό μου. Δυναμομετρήσαμε και το 16 το AP2, Look AP3, πείτε το όπως θέλετε, του παιδιού που κέρδισε τον giveaway. Θα δούμε και τα αποτελέσματα και από το γίγαντα και από το παιδιού το αυτοκίνητο και τα λέμε. Πέτρο. Σας αγαπώ πολύ, τι. Σας αγαπώ πολύ όλους, παιδιά. Φέρτε μου κάνα ιδιαίτερο αυτοκίνητο, σας παρακαλώ πολύ. Γιατί έχουμε πήξει εδώ πέρα με τις χαζομάρες του Γιώργου. Δείτε, παιδιά. Όχι ρε, να ξέρεις πέτρι.